Κεφάλαιον Δέλτα. Τότε ο Ιησούς εφέρθη υπό του πνεύματος εις την έρημον δια να πειραστεί υπό του διαβόλου. Και νηστεύσας ημέρας 40 και νύκτας 40 ύστερον επίνασε. Και ελθόν προς αυτόν ο πειράζων είπεν: εάν είσαι Υιός του Θεού, είπε να γίνωσιν άρτη ηλιθιούτη. Ο δε αποκριθής είπεν: είναι γεγραμμένον, με άρτον μόνον δεν θέλει ζήσει ο άνθρωπος, αλλά με πάντα λόγων εξερχόμενον δια στόματος Θεού. Τότε παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος εις την Αγίαν πόλην και στείνει αυτόν επί το πτερίγιον του ιερού και λέγει προς αυτόν: εάν είσαι Υιός του Θεού, ρίψον σε αυτόν κάτω, διότι είναι γεγραμμένον ότι θέλει προστάξει εις τους αγγέλους αυτού περί σου, και θέλουσι σε σηκώνει επί των χειρών αυτών, δια να μη προσκόψεις προς λίθον τον πόδα σου. Είπε δε προς αυτόν ο Ιησούς: πάλιν είναι γεγραμμένον, δεν θέλεις πειράσει Κύριον τον Θεό σου. Πάλιν παραλαμβάνει αυτόν ο διάβολος εις όρος πολύ υψηλόν και δεικνύει εις αυτόν πάντα τα βασίλεια του κόσμου και την δόξαν αυτών, και λέγει προς αυτόν: πάντα ταύτα θέλω σοι δώσει, εάν πεσόν προσκυνήσεις με. Τότε ο Ιησούς λέγει προς αυτόν: είπαγε Σατανά, διότι είναι γεγραμμένον, Κύριον τον Θεόν σου θέλεις προσκυνήσει και αυτόν μόνον θέλεις λατρεύσει. Τότε αφήνει αυτόν ο διάβολος, και ιδού άγγελοι προσήλθον και υπηρέτουν αυτόν. Ακούσας δε ο Ιησούς ότι ο Ιωάννης παρεδόθη, ανεχώρησεν εις την Γαλιλαία, και αφήσας την Ναζαρέτ ήλθε και κατόκισεν εις Καπερναούμ την παραθαλασσίαν εν της ορίης Ζαβουλών και Νεφθαλήμ, δια να πληρωθεί το ρηθέν δια Ισαΐου του προφήτου λέγοντος: γη Ζαβουλών και γη Νεφθαλήμ, κατά την οδόν της θαλάσσης πέραν του Ιορδάνου, Γαλιλαία των εθνών. Ο λαός, ο καθήμενος εν σκότη, είδε φως μέγα, και εις τους καθημένους εν τόπο και σκιά θανάτου φως ανέτειλεν εις αυτούς. Από τότε ήρχισεν ο Ιησούς να κηρύττει και να λέγει: μετανοείτε, διότι επλησίασεν η βασιλεία των ουρανών. Περιπατών δε ο Ιησούς παρά την θάλασσαν της Γαλιλαίας, είδε δύο αδελφούς, Σίμωνα των λεγόμενων Πέτρων και Ανδρέαν των αδελφών αυτού, ρίπτοντας δίκτυον εις την θάλασσα, διότι ήσαν αλείς. Και λέγει προς αυτούς: έλθετε ο πίσω μου και θέλω σας κάμει αλείς ανθρώπων. Είδε, αφήσαντες ευθύς τα δίκτυα, οικολούθησαν αυτόν. Και προχωρήσας εκείθεν είδεν άλλους δύο αδελφούς, Ιάκωβον το του Ζεβεδαίου και Ιωάννην των αδελφών αυτού εν το πλοίο με τα Ζεβεδαίου του πατρός αυτών, επισκευάζοντας τα δίκτυα αυτών, και εκάλεσεν αυτούς. Είδε αφήσαντες ευθύς το πλοίον και τον πατέρα αυτών, οικολούθησαν αυτόν. Και περιήρχεται ο Ιησούς όλην την Γαλιλαίαν, διδάσκον εν τες συναγωγές αυτών και κηρύττων το Ευαγγέλιον της Βασιλείας και θεραπεύων πάσαν νόσων και πάσαν ασθένειαν μεταξύ του λαού. Και διήλθεν η φήμη αυτού εις όλην την Συρίαν και έφερον προς αυτόν πάντα στους κακοσέχοντας υπό διαφόρων νοσημάτων και βασάνων συνεχομένους και δαιμονιζομένους και σεληνιαζομένους και παραλυτικούς, και θεράπευσεν αυτούς. Και οικολούθησαν αυτόν όχλοι πολλοί από της Γαλιλαίας και Δεκαπόλεως και Ιεροσολύμων και Ιουδαίας και από πέραν του Ιορδάνου.